Λοιπόν, σήμερα είναι καλημέρα σε όλους καταρχήν βασικά. Η μέρα είναι Σάββατο. Λοιπόν, η ώρα είναι 10 και η ώρα είναι 10 και 20. Οπότε θα πάμε τώρα μια βόλτα. Είναι η τελευταία μέρα στο Ηράκλειο. Οπότε ναι, σήμερα είναι Σάββατο. Οπότε θα τα πούμε. Στην ακρίβεια θα πάμε βόλτα κάτω στο Ηράκλειο και θα σας τραβήξω κάποια πλάνα μέσα από το Ηράκλειο. Λοιπόν, βγήκαμε έξω. Δείτε τι θέα έχει. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Κοιτάξτε, είναι κάπως σαν, το πω ρε φίλε, σαν τούνελ, πώς θα το πω. Είναι τέλειο, όχι. Έχει εκεί μια πόρτα. Είναι τέλειο, περνάνε κάτω τα αμάξια του μεταξύ. Δείτε πόσο τέλειο είναι. Απλά δείτε. Αν έχετε έρθει Κρήτη θα έχετε παρατηρήσει ότι οι δρόμοι είναι, ξέρω εγώ, έτσι ξέρω εγώ. Δεν είναι, ξέρω εγώ, με λακκούβες και δεν μπορείς να οδηγήσεις ρε παιδί μου, δεν έχει καθόλου λακκούβες η Κρήτη. Εδώ είναι μια τέλεια θέα, όχι, με λίγο μαγαζιά. Να δοκίσει κάτι ωραίο που έχω δει. Είναι λουλούδια εδώ, λουλούδια. Δρόμος κανονικά, νομίζω περνάνε αμάξια. Και εδώ δύο παγκάκια, respect. Απλά respect ρε φίλε. Όχι και ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, όλο αυτό είναι εδώ πέρα, είναι τέλειο. Εκεί είναι, δείτε ένα σπίτι μαλάκα, δείτε ένα σπίτι μαλάκα. Τι φας. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος. Οκ. Είναι κομπλέ γενικά. Φεύγουμε από το Ηράκλειο και γενικά από την Κρήτη. Η ώρα είναι 8:49, μαλακεύα, συγγνώμη, 6:49, κοντεύει 7. Οπότε τώρα δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Οπότε θα τα πούμε λογικά στο λιμάνι. Λοιπόν, είμαστε στο καράβι. Η ώρα είναι 7 και 57. Και εντάξει, έχουμε άλλες 2 ώρες πριν ξεκινήσει το πλοίο. Οπότε ναι, δείτε θέα.
48 και δεν ξέρω τι θα φτάνουμε το καράβι, οπότε θα πούμε σε λίγο. Λοιπόν, φτάσαμε στον Πειραιά, τώρα περιμένουμε το καράβι να να πάει κοντά στο λιμάνι ώστε να φύγουμε. Οπότε ναι, αυτά θα τα πούμε σε λίγο μέσα στα μάτια. Λοιπόν, τώρα φεύγουμε από την Αθήνα. Θα μπαίνουμε σε τούνελ. Λοιπόν, τώρα φεύγουμε από την Αθήνα, οπότε θα τα πούμε σε λίγο. Για το vlog τελειώνει εδώ πέρα επειδή είμαι πάρα πολύ κουρασμένος και γενικά θέλω να κοιμηθώ. Οπότε, λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας κάνετε ένα like και ένα subscribe. Εγγραφή στο κανάλι μου, καμπανάκι. Είδατε σήμερα ότι κάναμε πάρα πολλά πράγματα. Πήγαμε Κρήτη, πήγαμε Πάτρα, κάναμε πάρα πολλά. Οπότε θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Στο επόμενο, peace! Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι και για το part 3. Θέλω να σας ευχαριστήσω καταρχήν πριν τελειώσει όλο αυτό το βίντεο. Βασικά έχει τελειώσει όλο, απλά πριν τελειώσει αυτό το βίντεο. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που καθίσατε μέχρι το τέλος και είδατε όλα τα vlog από το 1 μέχρι το 3 που είναι αυτό. Θέλω να σας ευχαριστήσω που κάτσατε και υποστηρίξατε και το σπάσατε πραγματικά. Θα ξανάρθουν πάλι vlogs, το υπόσχομαι. Αν σας άρεσαν τα vlog, γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να ξανακάνω vlog, επειδή έβλεπα πολύ μεγάλη υποστήριξη στα vlog και θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου. Ευχαριστώ πάλι για την υποστήριξη. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αν σου άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και πάτε το καμπανάκι δίπλα από το κουμπί της εγγραφής για να ενημερώσετε για κάθε βίντεο. Και θα τα πούμε στο επόμενο live βίντεο. Στο επόμενο, peace out.